Το κακό με όλο αυτό το γεγονότα, τα οποία γίνανε λίγο γρήγορα, γίνανε λίγο πρόχειρα κάποιες καταστάσεις, λίγο η συζήτηση πήγαινε αλλού από εκεί που πρέπει να πάει, είναι ότι ανοίχθηκαν τεράστιες κοινωνικές συζητήσεις, οι οποίες δεν αφοράνε μόνο την Ελλάδα, συμβαίνουν παγκόσμια. Έτσι, ναι, αλλά δεν μιλάμε για σένα, Μανώλη, μην το γενικεύεις. Είσαι ένας πανέξυπνος άνθρωπος. Ναι, μη μου γενικεύεις τώρα. Δεν μιλάμε μόνο για μένα. Υπάρχουν καμιά 300.000 παιδιά που κάνουν φόμους. Πρέπει να πηγαίνουν. Τα παιδιά πρέπει να πηγαίνουν στο σχολείο. Εσύ είσαι της άποψης ότι τα παιδιά πρέπει να πηγαίνουν στο σχολείο ή όχι? Εγώ είμαι της άποψης ότι όχι, δεν πρέπει να πηγαίνουν σε αυτό το σχολείο. Το ξέρεις ότι αυτό είναι παράνομο σε σχέση με την κοινωνία που ζεις? Ότι δηλαδή είμαστε υπό των νόμων όλοι. Όπως ήταν επί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας παράνομο να πηγαίνει στο κρυφό σχολείο. Όπως ήταν επί Χίτλερ στη Γερμανία παράνομο. Πηγαίνει τα παιδιά σου κρυφό σχολείο. Πηγαίνει σήμερα τα παιδιά σου σε κρυφό σχολείο. Είναι αυτονόητο ότι η εκάστοτε εκπαίδευση ακολουθάει τους νόμους ενός υπάρχοντος συστήματος. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, και το σύστημα το οποίο σε πλήρωνε. Ένας άνθρωπος ο οποίος είναι εναντίον σε ένα σύστημα, είναι αντιφατικό να στέλνει τα παιδιά του να σπουδάζουν στο σύστημα το οποίο πολεμάει. Όπως αντιφατικό είναι, Μανώλη μου, συγγνώμη, να είσαι εναντίον του συστήματος και να πληρώνεις από αυτό. Ξέρετε, θέλει να πει, έχει την ίδια τάξη. Δεν είναι συγγνώμη για την παρέμβαση. Το εργασιακό δεν είναι απαραίτητο. Να σου πω κάτι χωρίς να κάνω. Ένα λεπτό, κύριε. Αφήστε με ένα λεπτό. Και οι δύο έχετε δίκιο, κύριε Γουμενίδη. Με ποια έννοια? Ο Μανώλης θέλει να πει το εξής. Ως αντιδραστικός του συστήματος, αρνείται σε αυτή την πολιτεία, η οποία κρύβεται πίσω το δάχτυλό της, να συμπεριλαμβάνει τον εαυτό του σε ένα δίκτυο, σε μια κοινωνία η οποία ο δήμαρχος, ο τοπικός, ήξερε, δείτε τις εικόνες, την κατάσταση που ζει. Γιατί δεν έστελνε ένα λεωφορείο να πάει τα παιδιά του στο σχολείο? Ένα το κρατούμενο. Γιατί έκανε αίτηση γι' αυτό? Θα σας πει ο ίδιος ότι ζήτησε το κοντέινερ. Κύριε Θοδωρόπουλε, τα παιδιά σας εσείς στο σχολείο τα στέλνετε για να βεβαίως τα λέμε όπως είναι τώρα. Έχω πει του εντολέως μου ότι οφείλει να μπορέσει να μορφώσει τα παιδιά του. Καταλαβαίνετε, κύριε Θοδωρόπουλε, ότι αν ήταν σε οποιαδήποτε άλλη ευρωπαϊκή χώρα, ναι, τα παιδιά θα τα έπαιρνε πρόνοια, ναι, και θα τα έβλεπε ξανά. Τώρα το βλέπετε το φαινόμενο, κύριε Γουμενίδη. Αυτό. Ποιο φαινόμενο? Ακούστε, στα εξαμήλια της Κορίνθου τα παιδάκια οι Ρωμά πηγαίνουν σχολείο? Όχι. Εκεί γιατί δεν το κοιτάτε? Στην Όχι, Κρήτη, το βλέπω συνολικά. Αυτό θέλω συνολικά να δω. Το βλέπω. Μαζί και σας λέω είμαι. Το εξής, δεν έχει το δικαίωμα κανένας Μανώλης, βεβαίως, κανένας μπαμπάς Ρωμά, βεβαίως, να στερήσει από το παιδί του, ναι, την προοπτική ανέλυξη είτε κοινωνική είτε μαθησιακή από το σχολείο. Και σας ρωτώ, είστε μπαμπάς, έχετε παιδιά. Ναι. Τα παιδιά σας εσείς τα απαγορεύετε να πηγαίνουν στο σχολείο? Ακούστε, βεβαίως τα στέλνω και έχετε δίκιο απόλυτο. Αλλά ακόμα και λέω, με τηλεεργασία να γινότανε, ο νόμος λέει ότι πρέπει να ελέγχονται από εκπαιδευτικούς, δηλαδή σωστά, με τηλεμάθηση, και να δίνουν κάθε εβδομάδα αναφορά. Του γινόταν αυτό? Το έχω τονίσει, κύριε Γουμενίδη, Πολάκης. Ακούστε όμως, είναι υπό την ανοχή και συνενοχή τη πολιτεία που δεν πηγαίνει. Ναι, αλλά μην μου το γενικεύετε. Όχι, μιλάμε για συγκεκριμένο πράγμα. Όχι το παιδί του Μανώλη. Είστε πολύ έμπειρος νομικός. Σας ρωτάω ευθέως. Ναι. Έχει πάει δημοτικό το παιδί του. Ακούστε κάτι. Το παιδί του, θα το πει ο Μανώλης. Και μιας που μιλάμε για τα παιδιά. Τα παιδιά που είναι τώρα, λοιπόν? Ακούστε, τα παιδιά του έχουν πάει στο δημοτικό, διότι ο Μανώλης, προτού ανέβει στο βουνό, γιατί πρέπει να καταλάβει η κοινωνία ότι δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι παραβατικός εκφύσεως. Δεν έγινε γιατί. Ναι, αλλά ήθελε. Τα παιδιά δεν ήταν σε ένα ιδιότυπο καθεστώς ομοιρίας. Όχι, ακούστε, ήταν στο δημόσιο. Κύριε Θοδωρόπουλε, σας παρακαλώ. Είναι συνθήκες αυτές να κάνω μια παρατήρηση. Να κάνω μια παρατήρηση στο θέμα. Λοιπόν, συζητάτε για λάθος ζήτημα. Οι παλαιοημερολογίτες στην Ελλάδα είμαστε αναγνωρισμένη θρησκευτική μειονότητα ή δεν είμαστε? Είστε παλαιοημερολογίτες. Είμαι παλαιοημερολογίτες δηλωμένα. Λέω, οι παλαιοημερολογίτες στην Ελλάδα είμαστε θρησκευτική μειονότητα, αναγνωρισμένη ή δεν είμαστε? Η Ελλάδα είναι καταδικασμένη Πολάκης από το Διεθνές Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων για το θέμα των μειονοτήτων και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων? Είναι. Ναι ή όχι? Είναι. Έχει λοιπόν, γίνει λοιπόν και παραπάνω. Ως μειονότητα δικαιούμαστε να διδάσκουμε τα παιδιά μας σύμφωνα με τις ιδιαίτερες μας θρησκευτικές και πολιτιστικές αρχές στο σπίτι? Ναι. Ναι ή όχι? Ναι. Όχι. Ωραία. Όχι. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι. Αν όχι. Μανώλη, να σου ναι. Πω, η Ευρώπη διαφωνεί με το. Εσείς είστε υπέρ των μειονοτήτων στην Ελλάδα, κύριε Διακομανώλη? Φυσικά. Είστε? Φυσικά. Και στο χιτήριο τι κάνατε? Στο χιτήριο πήγα με παλαιοημερολογίτικες οργανώσεις. Ναι. Είχε κατέβει το Ελκύς εκεί πέρα, αν θυμάστε καλά, που ήταν ο τότε πνευματικός μου με το Ελκύς. Ναι. Ήταν ο Γιάννης ο Λαζάκης, έτσι. Και η Κάζε τότε, επειδή ευρέθη και ο Παναγιώταρος εκεί πέρα, ο οποίος μάλλον ήρθε για να καπελώσει, ότι ήμουν παρέα με τον Παναγιώταρο. Ήσουν παρέα με τον Παναγιώταρο. Αυτό όταν θα πάρθουν τα ασφαλιστικά μέτρα
Και θα χρειαστεί αυτό που το λέει να αποζημιωθώ για αυτό που λέει. Να το αποδείξει. Θα έρθει να μου το αποδείξει ότι δεν ήμουν με το Ελκύς, γιατί ήμουν γεγραμμένο στο Ελκύς. Μάλιστα. Θα ήθελα λίγο να δούμε την ιστορία την Τρίτη, γιατί έχουμε τον δικηγόρο της συζύγου του Μανώλη, τον κύριο Αλέξανδρο Παπαϊωαννίδη, ο οποίος είναι στο τηλέφωνο. Κύριε Παπαϊωαννίδη, είχαμε κανονίσει Skype, αλλά είμαστε όμοιροι της τεχνολογίας και γι' αυτό σας έχουμε... Σας έχουμε και αυτά. Ναι, τηλεφωνικά. Έχουμε την Τρίτη το δικαστήριο το οποίο ανέφερε εδώ τον συνάδελφό σας. Εγώ, κύριε Κουμενίδη, θα παρακαλώ, το πρώτο ερώτημα που θέτω ανθρώπινα είναι εάν οι πελάτες σας είναι καλά και αν ισχύει η πληροφορία ότι φιλοξενείται σε ένα σπίτι φιλικό, τέλος πάντων συγγενικό στην Αθήνα και περιμένει και αν θα παραστεί βέβαια την Τρίτη στο δικαστήριο. Εγώ θα σας πω δύο πράγματα, γιατί πράγματι έχετε και τον συνάδελφό μου τον Αντρέα του Θεόδωρου που είναι εξαιρετικός και ως υπερασπιστής. Καλημέρα, κύριε Παπαϊωαννίδη, επίσης το ίδιο. Καλή σας μέρα. Επίσης και σε εσάς. Και τον πατέρα εκεί, ο οποίος σεβαστές οι απόψεις, πραγματικά εγώ το λέω, δεν το συζητάμε και νομίζω ότι η νομιμότητα τηρείται. Αυτό μόνο για τα όλα τα προηγούμενα. Πρώτα θα πω το εξής. Την Τρίτη είναι μια διαδικασία στην οποία θα γίνει το δικαστήριο το συγκεκριμένο ενδεχομένως, αν δεν προκύψει κάτι άλλο, γιατί έχουμε και νομικά ζητήματα αρκετές φορές και εγώ και ο συνάδελφός μου είναι υπερασπιστής. Η δίκαιος δίκη, πραγματικά στο λέω το σύνολο της δικογραφίας, νομίζω ότι θα ανατρέψει την εικόνα η οποία υπάρχει σχετικά με το πώς ξεκίνησε ή δεν ξεκίνησε. Με την έννοια ότι δεν είναι τέτοια τα στοιχεία που θα οδηγήσουμε την εντολέα μου και κατ' επέκταση φυσικά και όλη την οικογένεια για όλα αυτά τα οποία κατηγορούνται. Είναι ένα νομικό ζήτημα και νομίζω θα αποδειχθεί κιόλας. Το ζήτημα είναι στην προκειμένη περίπτωση του. Υπάρχει ένα σεβασμός και από υπεράσπιση με την έννοια ότι φανταστείτε ότι η εντολέα μου είναι σε μια ιδιαίτερη κατάσταση, είναι σε μια συνθήκη στην οποία είναι με ασφάλεια και για τον εαυτό της και για την υπόλοιπη την οικογένεια και το μόνο που επιζητά πραγματικά το λέω είναι να τελειώσει αυτό το ζήτημα και να υπάρξει ομόνοια στην οικογένεια. Είναι καλά στην υγεία της. Γιατί κρύβεται, στην φοβάται. Υγεία... Δεν κρύβεται. Δεν έχουμε να κάνουμε ούτε με κάποια απόφαση που εκκρεμεί βάρος, ούτε με ένταλμα. Όχι με την έννοια την νομική, καταλαβαίνετε τι εννοώ. Ναι, ναι. Δεν είναι φοβάται. Νομίζω ότι η κατάσταση έτσι πως έχει δημιουργηθεί. Αυτό ακριβώς. Πώς είναι η ψυχολογία. Κάθε ένας αφοβόταν. Και εγώ ήδη προσπαθώ. Αυτό το ζήτημα είναι ότι να τελειώσει όλο αυτό το ζήτημα την Τρίτη, προκειμένου να επέλθει και ομόνοια στην οικογένεια και να προχωρήσουν και παραπέρα. Μάλιστα. Κύριε Παπαϊωαννίδη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας και χίλια συγγνώμη για αυτό που συνέβη. Σας θέλαμε ζωντανά στην Αθηνά και χειρακίνητο. Δηλαδή, τι να κάνουμε. Και την επόμενη φορά, δεν μπορώ να σε δεσμεύομαι. Δεσμεύομαι. Να κάνω μια παρατήρηση. Μανώλη, πριν κάνεις παρατήρηση. Για τη γυναίκα που κρύβεται. Ναι. Ήταν να δώσει παρόν στο αστυνομικό τμήμα και δεν πήγε χθες. Το δώσαμε μέσω του δικηγόρου μου. Έδωσε παρόν. Όπως νόμιμα δικαιούμαι. Ναι, λόγω εξουσιοδότηση που είχε, κύριε Γουμενίδη, είχε τη δυνατότητα όντως να μπορεί να δηλώσει το παρόν του λόγω της ανωτέρας βίας που είναι στην Αθήνα. Όχι, να τα ξεκαθαρίζουμε, κύριε Θοδωρόπουλε, γιατί γράφεται μέχρι και πριν από λίγο ότι ήταν να δώσει το παρόν, δεν έδωσε το παρόν, άρα έχει δοθεί το παρόν δια εκπροσώπου. Και δεν υπάρχει αυτόφορη διαδικασία. Δεν υπάρχει αυτόφορο. Είναι δεδομένο. Για να μην αναρωτιούνται κάποιοι ότι ο Μανώλης έχει. Ναι, ναι. Εγώ γι' αυτό σας είπα να έρθετε σήμερα, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές αστοχίες και δημοσιογραφικές, να μου επιτρέψετε, γιατί εγώ την αυτοκριτική μου την κάνω πρώτος, αλλά και υπάρχουν και πάρα πολλά κενά. Μανώλη, κάτι είπες για το κρύβεται. Να κάνω μια παρατήρηση για το κρύβεται. Βεβαίως. Όπως αποδεικνύεται επί του πρακτέου, γιατί πέραν από τη θεωρία, τα γεγονότα αποδεικνύονται και στην πράξη τις περισσότερες φορές. Έτσι, μπορεί εμείς να καθίσουμε εδώ πέρα να βγάλουμε θεωρίες για το οτιδήποτε. Καλά, δεν το συζητώ. Αλλά η πράξη να είναι διαφορετική. Μεταξύ μας σου αρέσουν οι θεωρίες. Τις έχω ζήσει όμως. Είναι ναι, βιωματικές. Αλλά... Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι μια άλλη συζήτηση, μια άλλη εκπομπή. Είναι βραδινή εκπομπή αυτή. Ωραία. Λοιπόν, το ζήτημα είναι ότι αποδεικνύεται επί του πρακτέου ότι εάν εμφανιζόταν η γυναίκα μου με τα παιδιά, αυτή τη στιγμή θα είχα στον πέδο να απελευθερώσω περισσότερα παιδιά του ενός. Σωστό. Και εν πάση περιπτώσει, ο γιος μου είναι 15 χρονών. Είναι ένα υγιέστατο παιδί, είναι ένα ευχάριστο παιδί, ένα μορφωμένο παιδί. Και εν πάση περιπτώσει του αρέσει το διάβασμα, φαντάζομαι ότι οι νοσοκόμες θα του βρίσκουν... Μορφωμένο κατά την κρίση σου. Κατά την κρίση σου, κατά την επιλογή σου. Φαντάζομαι. Δεν ακολουθεί. Να συνεχίσω το σχέδιο. Ναι. Φαντάζομαι ότι οι νοσοκόμες θα του βρίσκουν κάποιο βιβλίο να διαβάζει, να περνάει ευχάριστα το χρόνο του. Εάν ήταν, ας πούμε, εκεί μέσα, στη Βαγμένα και τα πιο μικρά, θα ήταν μια τραγική κατάσταση να υπάρχουν. Κύριε Μαράτο, κάνετε να ρωτήσω κάτι, με συγχωρείτε πάνω σε αυτό. Έχετε κάποια ενημέρωση για το τι γίνεται όσον αφορά το θάλαμο που είναι το παιδί σας, γιατί
Υπάρχουν και πληροφορίες ότι είναι και ασθενή παιδιά στο παίδον. Δηλαδή είναι το παιδί σε ένα θάλαμο ξεχωριστό, απομονωμένο, ξεχωριστό. Ή είναι μαζί με άλλα. Γι' αυτό ακριβώς δέχτηκα να έρθω σήμερα στην εκπομπή να μιλήσω. Παρότι είχα πει ότι θα ξαναμιλήσω με τα κανάλια. Γιατί δεν θεωρώ ότι πολύ δημοσιότητα μας κάνει καλό. Αλλά εν πάση περιπτώσει ανακάλυψα, γιατί δεν είχα και επικοινωνία. Δεν μας αφήναν και την επικοινωνία κανένα στο τηλεφωνικό. Κύριε Θοδωρόπουλε, είστε τηλεφωνική με το παιδί. Αληθεύει, συγγνώμη Μανώλη, όντως, κύριε Θοδωρόπουλε, αληθεύει ότι χθες επικοινωνήσατε με το διοικητή του νοσοκομείου παιδών και γύρισε και σας είπε ο διοικητής, τι ναι. Με παίρνετε τέτοια ώρα. Ναι, είπε ο κύριος διοικητής ότι δεν μπορεί να επιληφθεί του θέματος, γνωρίζει μόνο η πρόνοια, παρότι έπρεπε ο ίδιος λόγω της θέσεώς του να ενημερωθεί από την πρόνοια το παιδί αν μπορεί να βγει από το δωμάτιο, να πηγαίνει σε άλλους χώρους ή έστω να προαυλίζεται ή ακόμη με τη σύνοδό του, την αδερφή του, ναι, να βγει και εκτός. Ο διοικητής, κύριε Θεοδωρόπουλε, δεν παίρνει μια εντολή από τον εισαγγελέα για το πώς θα λειτουργήσει. Εντολή για τον εισαγγελέα ότι πρέπει να το κρατήσει εκεί. Ναι, να το κρατήσει όμως στο δωμάτιο. Ακούστε, δεν έχει εντολή να το κρατήσει σαν κακούργο μέσα στο δωμάτιο φυλασσόμενο από αστυνομία. Πείτε μου λίγο κάτι από την εμπειρία σας για να πάω και στο θέμα το μείζον. Που δεν είναι ροζ, αλλά είναι μείζον για μένα. Και αναφέρομαι στις αποχρώσεις ενδείξεις που προφανώς έχει ο εισαγγελέας. Για την αιμομιξία, λέτε. Για την ασέλγεια, την αιμομιξία και όλα αυτά. Γιατί ξέρετε πολύ καλά από την εμπειρία σας ότι ένα εισαγγελέας δεν ζητάει DNA έτσι απλά για να ζητήσει. Σωστά. Θα δώσει ο πελάτης σας, Μανώλη, θα δώσεις δείγμα DNA για να ξεκαθαρίσει και αυτή η σκοτεινιά για το εάν και κατά πόσο το κορίτσι σου κυοφορεί το δικό σου παιδί. Γιατί αυτό. Πρωτού απαντήσει, να σας πω το νομικό κομμάτι. Βεβαίως και να μην πρωτού απαντήσει. Γιατί είναι ένα λεπτό θέμα. Ακριβώς. Όπως... Γι' αυτό είμαι πολύ προσεκτικός. Όπως... Και πολύ καλά κάνετε. Όπως είπα λοιπόν ότι δεν ισχύουν και το μεταφέρατε κι εσείς, ακούστηκαν πολλά ότι κατηγορείται ακόμα και για παραμέληση εποπτείας ανηλίκου. Αυτή λοιπόν, επειδή λέτε για τις συνθήκες, αυτή η κατηγορία δεν υπάρχει. Και ο συνάδελφός μου, ο αξιότιμος ο κ. Παπαγιαννίδης, το γνωρίζει στη δικογραφία. Δεν υπάρχει. Όπως και δεν υπάρχει η κατηγορία για αιμομιξία. Η δηλαδή, σύσταση μπορεί να γίνει εντολή, κύριε Θεοδωρόπουλε. Θα σας πω ποια είναι η διάταξη που βγήκε από την κυρία Εισαγγελέα, την κυρία Οικονομάκου. Για πείτε μου. Ότι ύστερα από σοβαρές ενδείξεις, ναι. Αυτό λέει το 201 της ποινικής δικονομίας, λαμβάνεται βιολογικό υλικό για να μπορεί να τεκμέρεται ότι όντως είναι το παιδί της κόρης του με άλλον άνδρα και όχι με τον ίδιο. Ερώτηση. Δηλαδή δεν ερώτηση. Έχει προβεί σε αιμομιξία. Εάν η σύσταση σήμερα του εισαγγελέα, που μιλάμε για σύσταση μέχρι ώρας, ναι. Ναι. Φέρει τον πελάτη σας, τον Μανώλη, αρνητικό. Απαντήσει αρνητικά. Δεν πάω να δώσω DNA. Μπορεί να γίνει εντολή. Και αν αρνηθεί, θα έχει συνέπειες από τον νόμο. Αυτό είναι λοιπόν σήμερα, προχθές που συνέβη. Αρνήθηκε τι? Λόγω των ενστάσεων που έχουμε για τις σοβαρές ενδείξεις δεν υπάρχουν. Δηλαδή, αν εσείς κύριε Γουμενίδη έχετε μία ενήλικη κόρη και εκείνη γεννήσει ένα παιδί με άλλον άνδρα. Δεν θέλει αλλά όμως δεν το να το δηλώσει, ξεκαθαρίσει αυτό. Δεν θα θέλατε. Ο ίδιος να Μανώλη, λετάκι, σας παρακαλώ. Ο Μανώλης, ένα... ο Μανώλης θα μας το πει. Ο Μανώλης, ναι, το πει ο Μανώλης. Μανώλη, δεν θες να ξεκαθαρίσει και αυτό? Κοιτάξτε να δείτε. Το θέμα αυτό. Ανακοινήθηκε, το μάθα μετέπειτα, γιατί εγώ δεν είχα και επικοινωνία με τον εξωκόσμο. Δηλαδή βγήκα από κάποια κρατητήρια και δεν ήξερα τι μου λέει ο καθένας. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι να καταλάβω τι έχει γίνει, μου πήρε και κάποιο χρονικό διάστημα. Το θέμα αυτό ανακοινήθηκε από δύο εφημερίδες, έτσι, οι οποίες φυσικά θα πρέπει να πληρώσουν και τις ανάλογες ηθικές αποζημιώσεις. Δεν κατηγορούμε για κάτι. Όχι, σου έχουν κάνει σύσταση. Όχι. Εδώ είναι ένα λεπτό ζήτημα. Δεν έχουν κάνει σύσταση σε μένα. Έχουν κάνει σύσταση σε όλο μου το ΣΟΗ. Να δώσει DNA. Είναι κάτι διαφορετικό. Πάντως, δεν είναι ότι μου κάνει ζήτηση. Για τη ρετσινιά αυτή. Αυτό το συζητώ. Ωραία, ας πούμε ότι δεν δίνεται DNA. Ως πατέρας. Δεν ως πατέρας, θα ακούγεται όλο αυτό. Δεν θα σας ενοχλεί δηλαδή. Δεν θες ως πατέρας αυτό να το λύξεις. Η συζήτηση. Που το ακούς. Θα αποζημιωθώ γι' αυτό. Λοιπόν, πάντως να αποκαταστήσω κάτι και ευχαριστώ τον καλό συνάδελφο, τον Νίκο τον Χατζηνικολάου, ο οποίος μας παρακολουθεί και μου έστειλε μήνυμα αυτή την ώρα. Και μου λέει, και σε ευχαριστώ Νίκο που με διορθώνεις, η μοναδική επίσημα αναγνωρισμένη θρησκευτική μειονότητα στην Ελλάδα είναι η μουσουλμανική. Δεν είναι ούτε οι παλιοημερολογίτες, ούτε κάτι άλλο. Και στο μόνο μάθημα που μπορείς και έχεις το δικαίωμα να ζητήσεις από την ελληνική πολιτεία είναι τα θρησκευτικά. Αυτό το λέω εγώ επικουρικά.
Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Χατζηνικολάου. Ετούνται όμως να απαντήσω στον έγκριτο συναδελφό σας, ετούνται όμως και κάποιες μειονότητες και αρμόδιο. Ναι, δεν είναι αναγνωρισμένοι παλαιοημερολογίτες, λέμε. Σωστά, είναι αναγνωρισμένοι από την Ευρώπη και γι' αυτό έχει καταδικαστεί. Στην Ευρώπη, αν έβλεπαν κάτι τέτοιο, Μανώλη μου, θα μου επιτρέψεις να σου πω ότι αν βλέπανε στην Ευρώπη κοινωνικές υπηρεσίες να ζουν τα παιδιά σου μέσα σε ένα λαγούμι, να μην πηγαίνουν στο σχολείο, δεν θα είχε την αντιμετώπιση και την ανοχή ενδεχομένως που είχε μέχρι σήμερα στην ελληνική κοινωνία. Να σας απαντήσω και σε αυτό. Παρακαλώ. Στην Ευρώπη και στην Αμερική υπάρχουν ολόκληρες συνοικίες από τροχόσπιτα που ζουν πολλά παιδιά. Βεβαίως. Τα παιδιά μου ζούσαν σε τροχόσπιτο, όχι σε λαγούμι. Και αυτό είναι επιλήψιμο νομικά που λέτε. Όχι, τα πλάνα είδα. Εγώ βλέπω όχι, τα πλάνα και τα πλάνα είναι από ένα εκκλησάκι. Δεν ζούσαν στην εκκλησία τα παιδιά μου. Ζούσαν σε τροχό. Το εκκλησάκι είναι μέσα από το λαγούμι, περνά και μπαίνει στο εκκλησάκι. Ναι, το έχουμε πει 100 φορές αυτό το πράγμα. 101 να το πει, Μανώλη. Να μου, το δεν πω, είναι κακό. Να το πεις. Τα παιδιά μου ζούσαν σε τροχόσπιτο, εξοπλισμένο με 5 κιλοβάτ ρεύμα, με αντλίες, με τουαλέτα. Με καλές συνθήκες τέλος πάνω δηλαδή. Αυτό λέει. Συνθήκες που ο Μανώλης ήθελε να πει. Το οποίο τροχόσπιτο ήρθε από τη Γερμανία, στην οποία η Γερμανία ζούσε μια οικογένεια μέσα εκεί. Λοιπόν, τώρα το τι θα λέγανε στην Ευρώπη και πώς θα το λέγανε, γιατί όλα τα πράγματα, το πώς θα τα χαρακτηρίσεις, ιδίως στην Ελλάδα έχουμε πλούσιο λεξιλόγιο και μπορεί το οτιδήποτε να το χαρακτηρίσεις με διάφορους τρόπους. Έτσι. Ας μην το καθόμαστε και λέμε τι θα λέγανε στην Ευρώπη. Ναι. Θα το δούμε τι θα πούνε στην Ευρώπη. Κύριε Γουμενίδη, θα κρίνει και η πολιτεία, να αυτό, θα κρίνει η πολιτεία εάν οι συνθήκες είναι βιώσιμες και κατάλληλες υγειονομικά. Έτσι. Για να μείνουν αυτά τα παιδιά. Και κανονικά άλλο. Η πολιτεία θα έπρεπε να το είχε ελέγξει πολύ πριν γίνει το περιστατικό. Ακριβώς. Γιατί αν δεν είχε πείτε γίνει το περιστατικό. Κύριε Γουμενίδη, ο Χριστός και η Παναγία, μπράβο σας. Άρα αυτό είναι το συμπέρασμα να κλείσουμε. Αυτός ο άνθρωπος, βλέποντας αυτές τις συνθήκες, τόσοι δήμαρχοι, δείτε τα ποθενέσχες, έχουν 70 και 80 σπίτια. Τόσοι πολιτικοί, άλλα τόσα εκατομμύρια. Δεν μας κάλεσε στο τηλέφωνο ούτε ένας άνθρωπος από αυτούς να του παραχωρήσει ένα κίνητο να μπει με την εξαμελή οικογένεια. Του. Είμαστε σε αυτή την κοινωνία και σε αυτή την Ελλάδα. Εγώ θα πω ότι η εμπειρία σας, κύριε Θεοδωρόπουλε, από το δημοσιογραφικό. Παρά μόνο συγγνώμη, φτωχοί άνθρωποι που καλούν ακόμα και τώρα και θέλουν να του δώσουν βοήθεια. Θέλουν να του δεν δώσουν. Δεν θα το χάσει ποτέ ο Έλληνας αυτό. Μια λεπτομέρεια. Δεν θα το χάσει. Έλα, Μανώλη, για να κλείσουμε. Μια λεπτομέρεια η οποία για μένα είναι πολύ σημαντική για τις μειονότητες. Είναι αυτονόητο ότι σε κάθε χώρα, δηλαδή αν πας στην Τουρκία και πεις αν αναγνωρίζει η Τουρκία κούρδικη μειονότητα. Δεν είναι το ίδιο τώρα. Έλα, σε να ολοκληρώσω τη σκεπτική μου. Κοίτα, επειδή είμαι Θρακιώτης, άκουσε με λίγο. Δεν είναι το ίδιο. Μη μου κάνεις αναγωγές και μη μου γενικεύεις, διότι. Δεν βγαίνει συμπέρασμα με αυτό. Να τον βοηθήσουμε όμως, κύριε Γουμενίδη, αλλιώς. Εγώ θα πω κάτι και θα κλείσουμε με αυτό, σας παρακαλώ, γιατί είμαστε εκτός χρόνου. Μανώλη μου, σε ευχαριστώ πολύ που ήρθες.